Καλησπέρα σας. Ολοκληρώθηκε επιτυχώς και αυτός ο διαγωνισμός με το έπαθλο το νέο μοντέλο της Nobako του Bliss. Πάμε να κάνουμε την κλήρωσή μας. Οι συμμετοχές έκλεισαν στις 91. Πάμε πλέον με το γνωστό σύστημα. Βάζουμε τους συμμετοχές και ο νικητής του Bliss μοντέλου της Nobako είναι το νούμερο 45, που είναι ο κύριος Θάνος και Μίκα Τσαβαρίς. Ολοκληρώθηκε ο διαγωνισμός μας. Ευχαριστούμε όλους που συμμετέχετε και σύντομα νέοι διαγωνισμοί πάντα από την Nobako. Καλό σας βράδυ.